είσαι όλα, αγκαλείσαι. Μα είναι και τα όφσα και τα τούτα για πέναρτη και ούλα. Και λέει και είναι στη ούλα, ξέρετε τα. Επειδή είμαι γενέκα νομίζεις δεν καταλάβω. Έπιανε χτες και σήμερα στη μάπα και μάθετε και τα όφσα για τούτα. Επειδή πήγαμε χτες και σήμερα σημαίνει ξέρετε που μάπα. Έριξε ρε, ξέρετε. Έλα μόνε σε λένε να πήρα απλώς ήταν τζα. Δεν που να κάνετε, για μένα μείνες, για θα τσίστα τα... Ακούω να σου πω κύριε Σίμω, όποτε θέλεις να τα πούμε στο γήπεδο. Κατέβασε η ομάδα να κατεβάσουμε και εμείς ομάδα να πούμε όποτε θέλει να κατεβάσουμε. Κανόνες η ομάδα σου είναι να παίξουμε παιχνίδι. Και το Σάββατο στο γήπεδο. Το Σάββατο στο γήπεδο. Άντε να μην νευριάσω τώρα, νομίζετε όλοι οι άντρες ότι ούλα ξέρετε τα. Καλή ενέργειες όλα ξέρουν τα. Καλό της πετυχαίνει πάντα κάθε σκοπό της και δεν έχει το Θεό της. Ναι, γεια σας. Μπορούμε να μιλήσουμε με τον κύριο Μουρίνιο. Α, κύριε Μουρίνιο, έχουμε ένα κρίσιμο παιχνίδι. Εσείς που αγαπάτε τόσο πολλά τις γυναίκες. Ελάτε να μας βοηθήσετε, να μας υποτιμούν συνέχεια. Τι, την κυρία Μουρίνιο. Κυρία Μουρίνιο είναι στην Κύπρο για μας. Πάω, ευχαριστούμε. Yes. Παιδιά, βλέπω πολλά κοριτσάκια σήμερα και μου θυμίζει εκείνο το τραγουδάκι που πήγαινε. Τα κορίτσια ξενύχτανε. Καλύτερα να πιάνουμε στο ίδιο χρώμα. Έτσι το φορούσαμε το ίδιο. Έτσι κάνω κι εγώ. Τα κορίτσια ξενύχτανε μόνα οι δυο-δυο. Έτσι είμαι κι εγώ, έτσι κάνω κι εγώ. Αλλά βλέπω και πολλά αγοράκια βέβαια. Τα αγοράκια είναι εδώ. Τα αγοράκια ξενύχτανε με ένα μυστικό. Πίνω μπάφους και παίζω προ. Δεν είπε, δεν παρπατάρε. Είπα, άκουσες. Είπε. Αγχώνεστε ρε. Μιλώσα ρε. Αγχώνεστε με να ξέρουμε κουέντο. Οκ. Μιλώ. Και μετράω κι άλλο. Πίνω μπάφους και παίζω προ. Πίνω μπάφους και παίζω προ. Έχω κλειστό το κινητό γιατί πίνω μπάφους και παίζω. Έσπασε που να πάω να παίξεις μπάλα μα να σπάσουν τα νικούτσικια σου, Χριστέλλα μου. Είμαι έτοιμη για όλα, παιδιά. Ισχαλή μου τα, αλλά θα χάλασε με τα μήνα πρόσφατα. Δεν θέλω να βρω μου πέρα, μη φοάσαι, έκανα πολλά καλό παιχνίδι. Λέω να μας στήσεις στο γήπεδο και να κερδίσουμε. Μην έχεις έννοια αγάπη μου. Όμορφες να είμαστε, μόνο όμορφες. Κοκκινό σταυρό, αλλά έχει και πια κοντροπά. Θα τα πάρει τα λεφτά, παίρνει βολτές ο κολπά. Όπως βλέπετε όλα είναι έτοιμα για τον πιο συναρπαστικό αγώνα της χρονιάς. Όλα είναι έτοιμα. Μασάζ, μπάλες, στολές, μαλλί, νύχι, μπόδι. Τα πάντα είναι έτοιμα. Τα πάντα. Έλα μαζί μου για τους ποδοσφαιριστές. Πώς νιώθεις, ποια είναι η ψυχολογία σου? Τίποτα. Δεν νιώθει τίποτα. Ο επόμενος, ποια είναι η ψυχολογία σας για το σημερινό αγώνα? Χάλια. Εσάς? Εσάς πώς είναι η ψυχολογία σας? Μασέρ, τι λέει για το παιχνίδι? Εγώ ένας απλός μασέρ είμαι, ξέρω. Άμα μου εγκαίει τους. Και πάμε στον επιθετικό. Πώς νιώθεις για τον σημερινό αγώνα με την γυναικεία ομάδα της Fox? Ψυχολογία στα ύψη. Να τελείσουμε όλα. Μάλιστα. Και στον τερματοφύλακα τελευταίο, πώς νιώθεις? Τίποτε. Τίποτε. Και ο προπονητής της ομάδας, κύριος Σίμος Λόγκου, γνωστός ως UEFA Champions League προπονητής. Πώς νιώθετε, κύριε Σίμο?
νιώθουμε πανέτοιμοι να κερδίσουμε τον αγώνα. Αν με οι γυναίκες ότι οι άντρες Προτιμούν τις εξαρχές. προτιμούν τις εξαρχές. Μάλιστα. Και όπως σας είπα, είμαστε απευθείας μετάδοση από το Pox TV. Pox TV. Και πρέπει να μπούμε μέσα τώρα ήσυχα να δούμε τι κάνουν οι γυναίκες. Για να δούμε. Δεν ανοίγουν. Ναι. Γεια σας. Είμαστε από το Pox TV. Ποιος είσαι εσύ? Από το, ο ρεπόρτερ. Εγώ, την ώρα που κάνουμε το σύστημα, δεν πρέπει να μας διακόψει κανείς. Μα κυρία, το όνομα σας? Μουρίνια. Κυρία Μουρίνια, είμαστε από το Pox TV. Πρέπει να κάνουμε μία ερωτήσεις, κάτι για τον αγώνα. Για τον αγώνα. Δικαιούσε 25 δευτερόλεπτα. 25 δευτερόλεπτα. Γεια σας, κορίτσια. Πώς νιώθετε σήμερα και ποιος είναι ο στόχος σας στον αγώνα? Δεν θα μας βάλουν ούτε έναν γκολ. Μάλιστα. Η επόμενη. Φυσικά θα κερδίσουμε. Θα κερδίσετε. Τι κάνεις εκεί? Τα νύχια. Κορίτσα ρε εσύ. Πώς νιώθεις σήμερα, τι? Έτοιμη. Πάντα είμαι έτοιμη. Εσύ κορίτσι μου. Συντόμευκε παρακαλώ. Ναι, κυρία Μουρίνια, τώρα, τελειώνουν. Εσύ κορίτσι Σήμερα μου. θα νικήσουμε με μεγάλο σπορ. Μάλιστα. Γεια, άλλα από εδώ. Γεια σας, όμορφη. Τι έγινε, όλα καλά? Είμαστε σίγουρες ότι θα κερδίσουμε γιατί μας υποτιμούν και ποτέ δεν πρέπει να υποτιμούν μια γυναίκα. Μωρό μου. Εσύ κορίτσι μου, πώς νιώθεις σήμερα, ποιος είναι ο στόχος ο μεγάλος? Να βάλουμε 5 τέρματα. Μάλιστα. Όπως βλέπετε είναι πανέτοιμες, θα τα δώσουν όλα για αυτόν τον αγώνα. Όλα. Και λίγα λόγια από την προπονήτρια Μουρίνια. Τι έχετε να πείτε εσείς, κυρία προπονήτρια? Εγώ μιλώ στο γήπεδο μόνο. Στις Μάλιστα. κάμερες ποτέ. Μάλιστα. Μπορεί να φαψούμε για Λάτιν με τον Μουρίνιο, αλλά στις κάμερες ποτέ. Αυτά δήλωσε η προπονήτρια και όλα είναι έτοιμα για τον μεγάλο αγώνα, ο οποίος θα διεξαχθεί σήμερα στις 5:30 ακριβώς για την Pox TV Πέτρος Λιβαδιώτης. Cut. Λοιπόν, παιδιά, επειδή από ό,τι βλέπω δεν φτιάχνουμε και δεκάδα σωστή, ο καθένας θα παίζουμε ο μπρος και πίσω. Ούλοι ο μπρος, ούλοι πίσω. Έτσι θα κυνηγήσουμε τις γυναίκες. Οι γυναίκες είναι μόνο για το σπίτι και για την οικογένεια. Αυτά εδώ έχουμε να δω. Είπαμε, κινούμαστε όλοι μπροστά και καλύπτουμε τους χώρους γενικά. 10-20 λεπτά τους καθαρίσουμε για να τελειώσουμε τον αγώνα. Ο Ανδρέας, όπως ξέρω ο Ανδρέα πάντα να είσαι έτοιμος. Τελειώνοντα. Το λοιπόν κοπέλες, σήμερα είναι ο αγώνας της ζωής μας, της χρονιάς. Το λοιπόν, έχουμε ένα σύστημα που πρέπει να το ακολουθήσετε κατά γράμμα. Εδώ παίζει ο Παντελής ο Ταύρος. Όμως κανονικά είναι αρνούι, δεν είναι Ταύρος. Διότι μόνο γκολ ξέρει να βάλει. Ταύρος ήταν ο αρφός του που έδερνε χέμα. Το λοιπόν, και τούτο σύστημα χρησιμοποίησε το Στέγιος που κάνει τους παλέμαχους της Ξηροτύπου και είναι κόμμα βάλει ακόμα 3 ζάμι, βάλει 9 και αφήνει μόνο του τον νεκτάριο μπροστά και λέει του βούρινε, νομίζω κοπελούι, βούρινε και να βάλεις γκολ έβαλες. Το λοιπόν, εμείς όμως να παίξουμε οι 6. Θέλω να τον καταπιείτε, μαρκάρετε τον δεν μπορεί να κάνει τίποτε. Διότι τούτοι που παίζουν δαμέ στα πλάγια και κάτι κέλιες, παίζουν στις δαμέ, άλλοι πω και άλλοι πω, κραούν την γραμμή και πάνε φτιάχνουν έξω. Τσίνος ό,τι κάνει. Το λοιπόν, οι άλλες 4 παίζετε δαμέ. Σε τούτο σχηματισμό που έβαλα. Παίζει έναν παστουρούι. Δαμέ. Τσίνος ο κάκαρος. Πιάστε τον κουβέντα. Τίποτε. Πιάνει τον μια κουβέντα, έρχεται και οι άλλοι, και οι άλλες και πάνε και βάλουν γκολ. Ο πορτάρις τους είναι αχάπαρος. Το λοιπόν, καταλάβαμε το, τίποτα άλλο.
Ακολουθήστε να του κάνουμε μας στη μέσα. Κοπέλες, παπούτσα. Βρισκόμαστε στο κατάμεστο στάδιο της Box. Όπως βλέπετε είναι γεμάτο από φιλάθλους. Οι άντρες είναι ήδη μέσα. Τώρα περιμένουμε το γυναικείο τμήμα να κάνει την είσοδο του στο γήπεδο. Όλα είναι έτοιμα για το μεγάλο αγώνα. Κυρίες και κύριοι, με χαρά σας ανακοινώνω ότι ο μεγάλος αγώνας αρχίζει τώρα. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 Είμαστε έτοιμοι για την αναμονική πρωτοβουλία της γυναικείας ομάδας. Μισό λεπτό να πάω εδώ. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일